Αυτός για τον Γιαζίτσι, ενώ παίρνει θέση και ο Ροντινέη από εκείνη την πλευρά. Συγκλίνει ο Τούρκος, θα κάνει και το σουτ, καταπληκτικό γκολ! Ένα φοβερό γκολ από τον Ιουσούφ Γιαζίτσι. Ο Ολυμπιακός στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων ανοίγει το σκορ με μια φωτοβολίδα του Τούρκου, στον οποίο κάτι χρώσταγε η τύχη προφανώς. Τραυματίστηκε στο παιχνίδι πρωταθλήματος στην Τρίπολη. Έπαθε αυτόν τον σοβαρό τραυματισμό με ρήξη χιαστού και στο μάτσα της πρεμιέρας κόντρα στον Αστέρα Άκτορ σκοράρει με αυτό το φοβερό γκολ. Δείτε ξανά. Στο μάτσα της πρεμιέρας κόντρα στον Αστέρα Άκτορ σκοράρει με αυτό το φοβερό γκολ. Δείτε ξανά. Δεν μπόρεσε ο Τσιντότας να αντιδράσει, ήταν πάρα πολύ δυνατό το σουτ του Ιουσούφ Γιαζίτσι. Ένα καταπληκτικό σουτ από τον Τούρκο. Το 1-0 για τον Ολυμπιακό στο τρίτο λεπτό που τον έχει αγκαλιάσει και όλους τους υπόλοιπους.